Φυσική Β γυμνασίου. Βασικές γνώσεις θεωρίας στο κεφάλαιο 2, μία μικρή επανάληψη, γρήγορη επανάληψη. Ερώτηση 1. Ποια μεγέθη ονομάζονται μονόμετρα και ποια διανυσματικά? Θυμόμαστε, απάντηση. Μονόμετρα ονομάζονται τα μεγέθη που ορίζονται μόνο από έναν αριθμό, δηλαδή μόνο από το μέτρο τους. Παραδείγματα είναι το μήκος, το χρονικό διάστημα, η μάζα, η πυκνότητα και άλλα. Αυτά για να τα ορίσουμε χρειαζόμαστε μόνο το μέτρο τους, δηλαδή το πόσο είναι το φυσικό μέγεθος. Αντίθετα, διανυσματικά ονομάζονται τα μεγέθη που ορίζονται από το μέτρο και την κατεύθυνση, δηλαδή από τη φορά και τη διεύθυνση. Τέτοια παραδείγματα είναι η θέση, η μετατόπιση, η ταχύτητα, η δύναμη. Σε αυτά δεν αρκεί να πούμε μόνο πόσο είναι, αλλά θα το πω πάρα πολύ απλά και πού είναι, δηλαδή για να δούμε τι εννοούμε. Να γράψετε παραδείγματα που να εξηγούν τους ορισμούς των μονόμετρων και των διανυσματικών μεγεθών. Θα πούμε παραδείγματα από την καθημερινή ζωή. Απάντηση. Έστω ότι ένας άνθρωπος τρέχει, έστω ότι εγώ τρέχω, κάνω τζόκινγκ λοιπόν. Να το. Αν με ρωτήσουνε τι απόσταση έτρεξε σήμερα στην προπόνηση, η απάντηση που θα πρέπει να δώσω είναι, για παράδειγμα, έτρεξα 5 χιλιόμετρα. Να το. Η τιμή του μέτρου. Πόσο έκανε, δηλαδή 5 χιλιόμετρα. Ο αριθμός 5 χιλιόμετρα αρκεί για να εξηγήσουμε την απόσταση, το μήκος που έτρεξε κάποιος στη σημερινή προπόνηση, δηλαδή που έτρεξα εγώ στη σημερινή προπόνηση. Δηλαδή για να ορίσουμε την απόσταση χρειαζόμαστε μόνο έναν αριθμό που είναι το μέτρο του μεγέθους, δηλαδή μόνο την τιμή 5 χιλιόμετρα. Αντίθετα. Επομένως λοιπόν η απόσταση, το μήκος δηλαδή όπως είπαμε, είναι ένα μονόμετρο μέγεθος. Αντίθετα, έστω ότι περιμένουμε ένα φίλο μας. Έχουμε δώσει ραντεβού αριστερά από το φανάρι, σε απόσταση 20 μέτρων. Μας παίρνει και μας ρωτάει. Πού βρίσκεσαι, δηλαδή ποια είναι η θέση σου? Για να απαντήσουμε σωστά και να έρθει ο φίλος μας να μας βρει, πρέπει να πούμε βρίσκομαι στον κεντρικό δρόμο 20 μέτρα αριστερά από το φανάρι. Βλέπουμε λοιπόν ότι εδώ, για να μπορέσουμε να εξηγήσουμε τη θέση μας, χρειάζεται να αναφέρουμε και έναν αριθμό, δηλαδή το 20 μέτρα, άρα το μέτρο της απόστασης, δηλαδή το μέτρο, αλλά και την κατεύθυνση, δηλαδή στον κεντρικό δρόμο, πάνω στην ευθεία του κεντρικού δρόμου, που είναι η διεύθυνση, αριστερά, που είναι η φορά, από το φανάρι. Δηλαδή, στον κεντρικό δρόμο, αριστερά από το φανάρι. Πρέπει να πούμε και τη διεύθυνση, σε ποια ευθεία είμαστε, σε ποιο δρόμο δηλαδή, αλλά και τη φορά, προς τα που είμαστε. Επομένως, η θέση είναι ένα διανυσματικό μέγεθος. Γιατί για να μπορέσουμε να την ορίσουμε, να καταλάβουμε δηλαδή πού είμαστε, δεν αρκεί να πούμε μόνο βρίσκομαι 20 μέτρα. 20 μέτρα πού? Αριστερά από το φανάρι. Ερώτηση 4. Με ποιο τρόπο βρίσκω τη θέση ενός σημείου σε μια ευθεία? Πάμε λοιπόν να δούμε τα βήματα. Έστω ότι ψάχνουμε να βρούμε τη θέση ενός κινητού, ενός αυτοκινήτου. Να το λοιπόν το αυτοκίνητο. Θέτουμε ένα σημείο το οποίο το ονομάζουμε σημείο αναφοράς. Κάπου κοντά ή μακριά από το αυτοκίνητο θέτουμε ένα σημείο, σχεδιάζουμε ένα σημείο που το ονομάζουμε σημείο αναφοράς. Σχεδιάζουμε με το χαρακά μας μία ευθεία χιτόνος η οποία περνά από αυτά τα δύο σημεία. Νάτι. Σχεδιάζουμε την ευθεία η οποία περνά από αυτά τα δύο σημεία. Νάτι η ευθεία. Βάζουμε στο σημείο αναφοράς την τιμή 0. Το σημείο αναφοράς μας θα έχει την τιμή 0. Καθορίζουμε τη δεξιά ημιευθεία ως συν, από εδώ δηλαδή θα είναι το συν, και την αριστερή ημιευθεία ως πλην, συνήθως. Όχι πάντα, συνήθως. Στο 99% των περιπτώσεων. Με τη βοήθεια του χάρακα χωρίζουμε και το δεξιό και τον αριστερό ημιάξονα, την ημιευθεία δηλαδή, σε ίσα τμήματα. Φέρνουμε λοιπόν το χάρακα και με τη βοήθειά του το χωρίζουμε σε ίσα τμήματα. Ανά 1 σαντιμέτρο, ανά 2 σαντιμέτρο. Ό,τι κλίμακα θέλουμε εμείς. Ας το χωρίσουμε εδώ ανά 1 σαντιμέτρο. Φέρνουμε γραμμούλες ανά 1 σαντιμέτρο με τη βοήθεια του χάρακα. Λοιπόν. Εντάξει. Το ίδιο κάνουμε και με τον αριστερό ημιάξονα, δηλαδή με τον αρνητικό ημιάξονα. Πάλι φέρνουμε γραμμούλες. Νάτες. Αφού έχουμε χωρίσει σε ίσα τμήματα, τι κάνουμε?
Να το λοιπόν, χωρίσαμε σε τμήματα. Αριθμούμε τα σημεία που χωρίσαμε, γράφοντας θετικές τιμές προς τα δεξιά και αρνητικές προς τα αριστερά. Βάζουμε τις τιμές μας τώρα. Τι τιμές, ό,τι θέλουμε εμείς, ανάλογα την κλίμακα που έχουμε φτιάξει. Ας πούμε, εδώ θα βάλουμε τιμή ανά 1. Κάποιος μπορούσε να έχει βάλει 10, 20, 30. Ανάλογα τι θέλει να φτιάξει. Πώς θέλει να φτιάξει τη θέση. Ας βάλουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Εδώ θετικές τιμές. Από την αντίθετη μεριά αρνητικές τιμές στον αρνητικό άξονα ή μη άξονα. Να το λοιπόν. -1, -2, -3, -4, -5, -6 και ούτω καθεξής. Και στο τέλος γράφουμε τις μονάδες που θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτό εξαρτάται από την κλίμακα που θα χρησιμοποιήσουμε. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μονάδες αντιμέτρ, μπορεί μέτρα, μπορεί χιλιόμετρα. Αν και αυτή η άσκηση δεν θα μας τύχει, αλλά απλώς να δούμε πώς το κάνουμε. Εδώ, ας πούμε, χρησιμοποιούμε σαντιμέτρ. Επομένως, τώρα μπορούμε να καταλάβουμε ότι η θέση του αυτοκινήτου είναι -7 σαντιμέτρ με σημείο αναφοράς στο 0. Άρα, λοιπόν, μπορούμε τώρα να πούμε ότι η θέση του αυτοκινήτου με σημείο αναφοράς στο 0 είναι -7 σαντιμέτρ. Βλέπετε, στη θέση βάζουμε και το πρόσημο -7 και τη μονάδα σαντιμέτρ, μέτρο, χιλιόμετρο, ανάλογα με το τι θα μας έχουν δώσει. Πάμε να δούμε παραδείγματα. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά της θέσης ενός σημείου στη φυσική, να βρείτε τη θέση των σημείων που αναφέρονται στο παρακάτω σχήμα. Ας δούμε τα χαρακτηριστικά της θέσης. Είναι διανυσματικό μέγεθος, δηλαδή για να το ορίσουμε χρειαζόμαστε μέτρο φορά διεύθυνση, δηλαδή μέτρο και κατεύθυνση. Συμβολίζεται με ένα χ και ένα βελάκι από πάνω. Δεν είμαστε υποχρεωμένοι να το εφαρμόσουμε το βελάκι αν πούμε ότι είναι διανυσματικό μέγεθος. Το βελάκι αυτό μας δείχνει ότι είναι διανυσματικό μέγεθος. Δεν έχει σχέση με το που κοιτάει η θέση, έχει σχέση, πάντοτε έτσι γράφεται, και μας δείχνει ότι είναι διανυσματικό μέγεθος. Μπορούμε και να το, αν μας δυσκολεύει, να μην το χρησιμοποιούμε, αρκεί να λέμε ότι είναι διανυσματικό μέγεθος. Σχεδιάζεται με ένα βέλος. Δεν θα κάνουμε ανάλυση εδώ, όλα τα διανύσματα σχεδιάζονται με ένα βέλος. Μπορεί να παίρνει τιμές αρνητικές, θετικές ή και 0, ανάλογα με τη θέση του κινητού, ανάλογα με τη θέση που βρίσκεται το σώμα δηλαδή. Και τέλος, στο Διεθνές Σύστημα Μονάδων, όχι το μονάδες, το 1 μέτρο. Πάμε λοιπόν σε αυτό το σχέδιο να βρούμε τις θέσεις των διαφόρων σημείων. Να βρείτε, το δεύτερο ερώτημα, να βρείτε τη θέση των σημείων που φαίνονται στο σχήμα. Πάμε στο πρώτο σημείο, το σημείο α. Παρατηρούμε ότι το σημείο α βρίσκεται στο 0. Άρα, η θέση του σημείου α είναι 0 μέτρα. Να το. χ με το βελάκι από πάνω ίσον 0 μέτρα. Το σημείο β παρατηρούμε ότι βρίσκεται στο 4, στον θετικό ημιάξονα, δηλαδή ουσιαστικά στο συν 4. Άρα η θέση του β, χ β, να το χ με βελάκι β, είναι ίσον συν 4 μέτρα. Πρέπει υποχρεωτικά και το πρόσημο και τη μονάδα. Αν δεν γράψουμε πρόσημο και μονάδα, χάνουμε μονάδες στο διαγώνισμα, μας κόβουνε. Πάμε στο 3. Το 3, το γ. Το γ σε ποια θέση βρίσκεται? Για δείτε. Πολύ σωστά. -2. Άρα το χ γ ισούται με -2 μέτρα. Για κάντε μόνοι σας το χ δέλτα. Το βρήκατε όλοι. Το χ δέλτα είναι στη θέση συν 1, άρα χ δέλτα είναι ίσον με συν 1 μέτρο. Χ έψιλον, και εδώ νομίζω το βρήκατε, το χ έψιλον, να το, είναι στη θέση -3 μέτρα. Πάμε να δούμε τώρα ότι έχουμε ένα πρόβλημα με το χ ζ, γιατί είναι ανάμεσα στο 5, στο -5 και, λάθος, στο -4 και στο -5 και δεν έχει εδώ υποδιαιρέσεις. Εδώ για να το βρούμε πρέπει να κάνουμε δύο πράγματα. Ή να πάρουμε το χαρακά μας και να βρούμε τις υποδιαιρέσεις, να χωρίσουμε δηλαδή από το -4 στο -5 σε 10 ίσα τμήματα, ή να κάνουμε μια προσέγγιση. Αν αυτό που θα μας δώσουν έχει υποδιαιρέσεις εδώ, τότε πρέπει να πούμε και τη σωστή υποδιαιρέση. Εδώ δεν έχει υποδιαιρέσεις, άρα λοιπόν μπορούμε να το κάνουμε με μια προσέγγιση, που είναι περίπου στο -4,5. Είναι μεταξύ του -4 και του -5, άρα περίπου στο -4,5. Αλλιώς πρέπει να μετρήσουμε και να βρούμε τις υποδιαιρέσεις στο σημείο ακριβώς που είναι, ή αν δίνονται οι υποδιαιρέσεις εδώ. Επομένως, στο χ ζ θα είναι περίπου
στο μείον 4,5 μέτρα. Μία απλή ερώτηση για να δούμε πώς βρίσκουμε τη θέση ενός σημείου ή ενός αντικειμένου ή ενός σώματος, ενός κινητού. Θα πρέπει στο σημείο αυτό να κάνουμε δύο σημαντικές προσθήκες. Να συζητήσουμε δύο σημαντικά θέματα που αφορούν τόσο τη θέση όσο και τη μετατόπιση, που είναι διανυσματικά μεγέθη. Ερώτηση. Με ποιο τρόπο παριστάνουμε τη θέση ενός σημείου, πώς σχεδιάζουμε το διάνυσμα θέσης? Όταν ακούμε τη λέξη διάνυσμα θέσης, δεν είναι κάτι κινέζικο. Το διάνυσμα θέσης είναι όπως θα δούμε, ένα απλό βέλος. Πάμε να δούμε λίγο, να θυμηθούμε τη θεωρία. Η θέση είναι ένα διανυσματικό μέγεθος, που σημαίνει ότι για να οριστεί χρειάζεται το μέτρο και τη διεύθυνση και την κατεύθυνση. Τα διανυσματικά μεγέθη παριστάνονται με ένα βέλος. Το βέλος θα έχει αρχή το σημείο αναφοράς. Να το λοιπόν το σημείο αναφοράς. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι το 0, το σημείο αναφοράς. Άρα σημείο αναφοράς. Άρα λοιπόν θα έχει, να το γράψουμε και καλύτερα, με πιο καλά γράμματα. Σημείο αναφοράς, που είναι το 0. Θα έχει την αρχή του σημείου, το σημείο αναφοράς, και τέλος το σημείο του οποίου ψάχνουμε τη θέση. Ας το δούμε τι εννοούμε με παράδειγμα. Πάμε. Η θέση του αυτοκινήτου α είναι συν 6 μέτρα. Να το. Συν 6. Άρα λοιπόν αυτή είναι η θέση του. Σχεδιάζουμε λοιπόν ένα βέλος. Αυτό είναι το διάνυσμα θέσης. Ένα βέλος που ξεκινάει από το 0 και κινείται, φτάνει μέχρι το συν 6. Να το λοιπόν το διάνυσμα θέσης χα. Αυτό είναι το διάνυσμα χα. Ένα βέλος το οποίο ξεκινάει από το 0 και φτάνει μέχρι το χα. Δεν είναι κάτι κινέζικο, κάτι εξαιρετικά δύσκολο. Πάμε να αλλάξουμε χρώμα, να κάνουμε και το δεύτερο διάνυσμα. Το δεύτερο διάνυσμα είναι η θέση του αυτοκινήτου β είναι μείον 4. Να το, μείον 4. Ποιο είναι το διάνυσμα θέσης? Είναι πάρα πολύ απλό. Ένα βέλος που ξεκινάει από το 0 και φτάνει μέχρι το συν 4. Να το, αυτό είναι το χ β. Άρα λοιπόν βλέπουμε χα και χ β, τα δύο διανύσματα θέσης. Δύο βέλη δηλαδή που ξεκινάνε από το 0 και φτάνουν μέχρι τη θέση του σημείου του οποίου ψάχνουμε. Πάμε να δούμε τώρα και ένα δεύτερο πολύ σημαντικό θέμα που αφορά τη θέση. Να πω ότι ακριβώς το ίδιο ισχύει και για τη μετατόπιση. Θα το κάνουμε όμως παράδειγμα παρακάτω. Πάμε να δούμε. Μία ακόμα πολύ σημαντική προσθήκη που θα πρέπει να κάνουμε είναι η εξής ερώτηση. Να εξηγήσετε τι εννοούμε όταν λέμε ότι η θέση ενός σημείου εξαρτάται από το σημείο αναφοράς. Το δούμε παραπάνω στα χαρακτηριστικά της θέσης. Απάντηση. Η έκφραση αυτή σημαίνει ότι αν αλλάξει το σημείο αναφοράς, αλλάζει και η θέση του σημείου. Ας δούμε ένα παράδειγμα με μία άσκηση. Λέει η άσκηση, να βρεθούν οι θέσεις των σημείων α, β, γ στις παρακάτω περιπτώσεις. Με σημείο αναφορά στο α, με σημείο αναφορά στο β και με σημείο αναφορά στο γ. Πάμε λοιπόν με σημείο αναφορά στο α. Τι σημαίνει με σημείο αναφορά στο α? Σημαίνει ότι στο α βάζουμε την τιμή 0, όπως και έχουμε βάλει. Άρα λοιπόν, το α τι θέση έχει? Το 0, κανένα πρόβλημα. Το β, το β είναι συν 5. Κανένα πρόβλημα μέχρι εδώ. Και το γ είναι μείον 8. Άρα μέχρι εδώ τα πράγματα είναι εντάξει, όπως τα έχουμε πει. Για να δούμε όμως το δεύτερο ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα λέει να βρούμε πάλι τις θέσεις των τριών σημείων, αλλά με άλλο σημείο αναφοράς. Με σημείο αναφοράς στο β. Δηλαδή ότι οι μετρήσεις μας ξεκινάνε από το β και όχι από το α. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν βάζουμε εδώ το 0. Να το βάζουμε εμείς 0. Πάνω στο χάρτη που μας έχουν δώσει. 0. Εδώ είναι το 0. Δηλαδή σβήνουμε το 5 και βάζουμε 0. Ξέρουμε ότι κάθε γραμμούλα είναι 1 μέτρο. Επομένως, εφόσον πάμε προς τα αριστερά, τι πρόσημο θα έχουμε? Μείον. Άρα 0, μείον 1, μείον 2, μείον 3, μείον 4, μείον 5. Άρα καταλαβαίνουμε αμέσως ότι το α έχει θέση μείον 5 με σημείο αναφορά στο β. Το β είναι στο 0, άρα είναι 0, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Το γ, βλέπουμε και πάλι το γ είναι προς τα αριστερά. Άρα είπαμε μείον 1, μείον 2, μείον 3, μείον 4, μείον 5, μείον 6, μείον 7, μείον 8, μείον 9, μείον 10, μείον 11, 11, μείον 12, μείον 13. Άρα λοιπόν είναι στα μείον 13 μέτρα ως προς σημείο αναφορά στο β. Β
βλέπετε ότι σε αυτή την περίπτωση κάνουμε δικιά μας αρρύθμιση. Βάζουμε το β με 0 και προς τα αριστερά αρνητικές τιμές, προς τα δεξιά θετικές. Για να πάμε να δούμε, να τα σβήσουμε όλα αυτά. Να πάμε εδώ, διαγραφή όλων. Πάμε να δούμε το επόμενο. Με σημείο αναφοράς το γ. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση το γ είναι το 0. Ας λέει μείον 8. Δεν το λαμβάνουμε υπόψη εμείς. Γιατί μείον 8 είναι αν πάρουμε σημείο αναφορά στο α. Τώρα όμως που μας λέει σημείο αναφορά στο γ, αυτό θα βάλουμε το 0. Οπότε πάμε προς τα δεξιά, άρα θετικά. Συν 1, συν 2, συν 3, συν 4, συν 5, συν 6, συν 7, συν 8. Άρα το α έχει θέση συν 8 μέτρα με σημείο αναφορά στο γ. Το β να το συνεχίσουμε. Συν 9, συν 10, συν 11, συν 12, συν 13 μέτρα. Άρα η θέση του σημείου β είναι συν 13 μέτρα με σημείο αναφορά στο γ. Και το γ είναι στο 0. Να το, αφού το έχουμε ρίσει εμείς στο 0. Άρα το γ είναι 0. Βλέπουμε λοιπόν ότι ανάλογα με το σημείο αναφοράς αλλάζει και η θέση του σημείου, η θέση του κινητού. Άλλη θέση έχει το σημείο α αν έχουμε σημείο αναφορά στο α, άλλη θέση αν έχουμε σημείο αναφορά στο β και άλλη θέση αν έχουμε σημείο αναφορά στο γ. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τα υπόλοιπα σημεία. Άρα λοιπόν το σημείο αναφοράς είναι πολύ σημαντικό για να βρούμε τη θέση ενός σημείου. Αν αλλάξει το σημείο αναφοράς, αλλάζει και η θέση του σημείου. Μία δεύτερη σημαντική προσθήκη. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε το μάθημα. Επόμενη λοιπόν ερώτηση, τι ονομάζεται μετατόπιση ενός κινητού, ποιος είναι ο τύπος με τον οποίο την υπολογίζουμε και ποια είναι τα χαρακτηριστικά της. Απάντηση. Μετατόπιση ονομάζεται η μεταβολή της θέσης στην οποία βρίσκεται ένα κινητό. Αν ένα κινητό, ένα αυτοκίνητο, ένα οποιοδήποτε σώμα που κινείται αλλάξει τη θέση του, αυτή η μεταβολή της θέσης ονομάζεται μετατόπιση. Ο τύπος με τον οποίο την υπολογίζουμε είναι ΔΧ, δηλαδή διαφορά θέσης, πάντα βάζουμε και το βελάκι, ισούται με χ τελικό ή τελική μείον την αρχική θέση. Ή διαφορετικά ΔΧ ίσον χ2 μείον χ1, βάζουμε και το βελάκι για να δείξουμε ότι η μετατόπιση είναι διανυσματικό μέγεθος. Βέβαια και να το παραλείψουμε το βελάκι. Αν πούμε ότι η μετατόπιση είναι διανυσματικό μέγεθος, δεν είναι λάθος. Πάμε να εξηγήσουμε τι σημαίνει αυτός ο τύπος. Έστω λοιπόν ότι έχουμε ένα αυτοκίνητο. Έστω ότι το αυτοκίνητο τη χρονική στιγμή ταφ1 βρίσκεται, έστω ότι ένα αυτοκίνητο βρίσκεται στη θέση χ1 συν 6 μέτρα τη χρονική στιγμή ταφ1. Εδώ είναι λοιπόν το χ1, να το κάνουμε καλά, χ1 ίσον συν 6 μέτρα. Και έστω ότι το αυτοκίνητο βρίσκεται τη χρονική στιγμή ταφ2, στη θέση μείον 4. Εδώ είναι η θέση χ2, χ2 ίσον με μείον 4. Πώς βρίσκουμε τη μετατόπιση? Η μετατόπιση θα υπολογιστεί αν αφαιρέσουμε τελικό μείον αρχικό. Δηλαδή, η μετατόπιση θα είναι ΔΧ με το βελάκι μας, χ2 μείον χ1 ίσον μείον 4 μέτρα που είναι η τελική θέση, μείον το συν 6 μέτρα που είναι η αρχική θέση, μείον 4 πλην το συν μας κάνει μείον 6, μείον 2, μείον 10 μέτρα. Που σημαίνει ότι το κινητό αυτό έχει μετατοπιστεί 10 μέτρα προς τα αριστερά. Αν θέλαμε κιόλας να τη σχεδιάσουμε, δεν είναι στην ύλα αλλά δεν πειράζει, την κάνουμε με ένα βέλος, η οποία ξεκινάει από το θέση 1 και πάει στη θέση 2. Έτσι βρίσκουμε λοιπόν και αυτό είναι η μετατόπιση. Η διαφορά τελικής μείον αρχικής θέσης, μαζί με τα πρόσημα και τις μονάδες. Χαρακτηριστικά. Η μετατόπιση είναι διανυσματικό μέγεθος, δηλαδή για να την ορίσουμε χρειαζόμαστε και το μέτρο και την κατεύθυνση. Συμβολίζεται με ΔΧ με ένα βελάκι από πάνω, δεν είναι γινόμενο, είναι διαφορά θέσης. Σχεδιάζεται με ένα βέλος όπως είπαμε, επειδή είναι διανυσματικό μέγεθος. Μπορεί να παίρνει αρνητικές ή θετικές τιμές ή και 0, ανάλογα με την αρχική τελική θέση του κινητού. Άρα λοιπόν πρέπει πάντοτε να βάζουμε το πρόσημο, συν 2 μέτρα, πλην 5 cm, συν 7 χιλιόμετρα, ανάλογα τις μονάδες. Μονάδα στο Διεθνές Σύστημα Μονάδων έχει το 1 μέτρο και, προσοχή, το μέτρο της μετατόπισης δεν ταυτίζεται πάντοτε με το μήκος της διαδρομής, δηλαδή την απόσταση που διένει στο αυτοκίνητο. Θα το δούμε και παρακάτω αυτό πιο αναλυτικά.
Πάμε στην ερώτηση 7. Να υπολογίσετε τη μετατόπιση του αυτοκινήτου σε κάθε μία από τις παρακάτω περιπτώσεις. Πολύ απλή, γιατί πάντοτε ο τύπος που θα εφαρμόζουμε είναι ότι το ΔΧ ισούται με Χ2 μείον Χ1. Δηλαδή, Χ τελικό μείον Χ αρχικό. Πάμε λοιπόν να δούμε την πρώτη περίπτωση. Στην πρώτη περίπτωση μας δείχνει από το Α στο Β. Δηλαδή, το κινητό τη χρονική στιγμή ταφ1 βρισκόταν στο Α και τη χρονική στιγμή ταφ2 βρισκόταν στο Β. Έτσι, η μετατόπιση από το Α. Αυτή είναι η αρχική του θέση, αρχική, και αυτή η τελική. Αυτό δηλαδή είναι το Χ1 και εδώ έχουμε το Χ2. Άρα λοιπόν, η μετατόπιση του, το ΔΧ, θα ισούται Χ ΔΧ Χβ μείον Χα. Τελικό μείον αρχικό. Ίσον συν 6 μέτρα, έχει ξεχαστεί το πρόσημο, μείον το μείον 4 μέτρα, ίσον με 6 μέτρα συν 4 μέτρα, ίσον με συν 10 μέτρα είναι το σωστό. Συν 6 μέτρα, να το τελικό είναι στο συν 6 μέτρα, η αρχική του θέση είναι στο μείον 4 μέτρα, άρα συν 6 μείον το μείον 4, μείον το μείον μας κάνει συν, άρα συν 10 μέτρα. Πάμε στο δεύτερο, από το Δ έως το Γ. Αυτό λοιπόν είναι το Χ1 και αυτό εδώ είναι το Χ2. Άρα αυτή είναι η αρχική και αυτή η τελική θέση. Επομένως, το ΔΧ από το Δ έως το Γ ισούται με τελικό Χγ μείον Χδ. Ίσον μείον 2 που είναι η τελική θέση, μείον το συν 3 που είναι η αρχική θέση, μας κάνει μείον 2, μείον 3, μείον το συν μας κάνει μείον 5 μέτρα. Εδώ από το Ζ έως το Ε. Αυτή είναι η Χ1, δηλαδή η αρχική του θέση, αυτή η Χ2, δηλαδή η τελική του θέση. Επομένως, το ΔΧ από το Ζ στο Ε ισούται με τελική θέση Χε μείον Χζ. Ίσον μείον 8, μείον το μείον 1, βλέπετε μείον το μείον μας κάνει συν, μείον 8 συν 1, άρα είναι ίσον με μείον 7 μέτρα. Και τέλος, από το Ι στο Θ. Αυτή είναι η αρχική θέση, αυτή η τελική θέση. Δηλαδή αυτό είναι το Χ1 θα λέγαμε και αυτό το Χ2 στον τύπο. Χ2 μείον Χ1. Επομένως, από εδώ βγαίνει ότι το ΔΙΤ Θ ίσον με Χθ η τελική μείον την αρχική θέση. Ίσον συν 8 μέτρα που είναι η τελική μείον τον συν 2 μέτρα που είναι η αρχική. Νάτες, μας βγάζει 8 πλην 2 ίσον συν 6 μέτρα η μετατόπιση. Έτσι βρίσκουμε λοιπόν, δώσαμε με ορισμένα παραδείγματα και της μετατόπισης. Πάμε στο επόμενο. Ερώτηση 8. Τι ονομάζεται χρονικό διάστημα της κίνησης, με ποιον τύπο υπολογίζεται? Να γράψετε και την ειδική περίπτωση, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του. Θα δούμε ποια είναι η ειδική περίπτωση. Χρονικό διάστημα ονομάζεται το χρονικό διάστημα που μεσολάβησε, δηλαδή που πέρασε, μεταξύ δύο χρονικών στιγμών. Τα φ1 και τα β2. Πόσος χρόνος πέρασε δηλαδή μεταξύ δύο χρονικών στιγμών? Ο τύπος με τον οποίο υπολογίζεται είναι ΔΤ, ταφ2 μείον ταφ1. Πάντοτε τελικό μείον αρχικό. Ειδική περίπτωση. Αν το ταφ1 είναι 0, δηλαδή η χρονική στιγμή 1 είναι η στιγμή που ξεκινάμε τη μέτρηση, πατάμε δηλαδή το χρονόμετρο για να ξεκινήσει η μέτρηση, τότε ισχύει ΔΤ ίσον ταφ2 μείον 0, ίσον ταφ2 και γενικά σε αυτό το συμβολίζουμε ίσον με ταφ, δηλαδή ίσον με το χρόνο που διήνυσε η κίνηση. Αν το ταφ2, το ταφ1 είναι ίσον το 0, δηλαδή ξεκινάμε τη μέτρηση, το ταφ1 είναι τη στιγμή που ξεκινήσαμε τη μέτρηση, το 0 σεκόντ, που πατήσαμε το χρονόμετρο. Τα χαρακτηριστικά του χρονικού διαστήματος. Είναι μονόμετρο μέγεθος, όπως ο χρόνος. Δεν χρειάζεται δηλαδή φορά και διεύθυνση, δεν έχει, μόνο το μέτρο του. Συμβολίζεται με ΔΤ, χωρίς βελάκια. Μπορεί να πάρει μόνο θετικές τιμές ή 0, αν δεν υπάρχει καθόλου κίνηση. Άμα δηλαδή ήταν 0-0. Υπάρχει και μια τέτοια περίπτωση. Στο SI έχει μονάδες στο 1 δευτερόλεπτο, το 1 σεκόντ. Και πάμε να δούμε, αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά, μία άσκηση. Ερώτηση 9. Καθώς κινείται ένα αυτοκίνητο, φωτογραφίζεται στις παρακάτω χρονικές στιγμές. Ταφ 0, ταφ 1, ταφ 2, ταφ 3, ταφ 4, ταφ 5 και ταφ 6. Να συμπληρώσετε τον παρακάτω πίνακα γράφοντας το χρονικό διάστημα που πέρασε μεταξύ δύο χρονικών στιγμών όπως αναφέρονται στη στήλη 1. Μεταξύ του ταφ 0 και του ταφ 2. Πολύ ωραία. Το ΔΤ ταφ σε αυτή την περίπτωση θα είναι ταφ 2 μείον ταφ 0. Δηλαδή 12 σεκόντ. Να το, που το έχουμε το 12, μας το λέει. Το ταφ 2, 12 σεκόντ. Μείον 0 σεκόντ, ίσον με 12 σεκόντ. Είναι δηλαδή ουσιαστικά και η ειδική περίπτωση. Άρα λοιπόν, μία απλή αφαίρεση. Δεν κάνουμε τίποτα, είναι το πιο εύκολο αυτό, με μία απλή αφαίρεση. Μεταξύ του ταφ 3 και του ταφ 6. Πώς θα είναι το ΔΤ ταφ?
θα είναι, ναι, ταφ 6 μείον ταφ 3. Τελικό μείον αρχικό. Πάμε στον πίνακα λοιπόν, βλέπουμε το ταφ 6 είναι 30 cm, 30 σεκόντ και λέω σαντιμέτρ, σεκόντ είναι σε όλα. Το ταφ 3 είναι 10 σεκόντ, άρα 12 σεκόντ η διαφορά των δύο χρόνων. Επόμενο, ταφ 4 και ταφ 5, το δέλτα ταφ είναι ταφ 5 μείον ταφ 4, πολύ ωραία, ίσον 25 σεκόντ μείον 22 σεκόντ, ίσον με 3 σεκόντ. Ταφ 1, ταφ 3 έως ταφ 1 έως ταφ 5 είναι το επόμενο. Το δέλτα ταφ είναι ίσον, για γράψτε το, προλάβετε, ταφ 5 μείον ταφ 1, σωστά, ίσον δι, δηλαδή με 25 σεκόντ το ταφ 1 είναι 8 σεκόντ, άρα μας κάνει ίσον με 17 σεκόντ. Για κάντε μόνοι σας μεταξύ του ταφ 3 και του ταφ 5, να το ταφ 3, να το 18 σεκόντ, να και το ταφ 5 25 σεκόντ, πάρα πολύ ωραία, το δέλτα ταφ θα είναι ταφ 5 μείον ταφ 3, δηλαδή θα είναι 25 μείον 18, που μας βγάζει ίσον με 7 σεκόντ. Και το συνολικό χρονικό διάστημα είναι το ταφ 6 με το ταφ 0. Δηλαδή θα είναι ταφ 6 μείον ταφ 0. Άρα το δέλτα ταφ το τελικό είναι το συνολικό χρονικό διάστημα ταφ 6 η τελική στιγμή μείον την αρχική μείον ταφ 0, 30 σεκόντ μείον 0 σεκόντ ίσον με 30 σεκόντ. Πάμε επόμενη ερώτηση. Τι ονομάζεται τροχιά ενός κινητού? Να γράψετε περιπτώσεις από τροχές. Απάντηση. Τροχιά είναι νοητή γραμμή που ενώνει τις διαδοχικές θέσεις ενός κινητού. Καθώς ένα κινητό κινείται, αν παίρναμε ένα μυρμήγκι, να το δούμε, αν παίρναμε ένα μυρμήγκι, βουτούσαμε τα πόδια του σε μελάνι και το αφήναμε να περπατήσει, θα βλέπουμε ότι άφηνε ίχνη. Να το. Είναι η κίνηση του μυρμηγκιού. Εντάξει. Αυτά είναι τα διάφορα σημεία που περνάει το μυρμήγκι αν βουτήξουμε τα πόδια του σε μελάνι. Αν πάμε και ενώσουμε όλες αυτές τις διαδοχικές γραμμές που πέρασε το μυρμήγκι, αυτό εδώ το ονομάζουμε τροχιά ενός κινητού. Η τροχιά ενός κινητού λοιπόν είναι μία γραμμή η οποία ενώνει όλα τα σημεία από τα οποία πέρασε το κινητό, δηλαδή όλες τις διαδοχικές θέσεις του κινητού. Αν είναι ευθεία γραμμή, τότε η κίνηση λέγεται ευθύγραμμη κίνηση. Αν η τροχιά είναι κύκλος, τότε η κίνηση λέγεται κυκλική κίνηση. Αν η τροχιά είναι σπυροειδής, σπήρα, λέγεται σπυροειδής. Και αν η τροχιά είναι καμπύλη, λέγεται καμπυλόγραμμη κίνηση. Νάτι μια καμπυλόγραμμη κίνηση που κάνει καμπύλες. Νάτι. Αυτή ας πούμε είναι μια καμπυλόγραμμη κίνηση. Η τροχιά του είναι μια καμπύλη. Τι ονομάζεται μήκος διαδρομής ενός κινητού? Ερώτηση 11. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του? Να γράψετε παραδείγματα που δείχνουν τη διαφορά μεταξύ μήκους διαδρομής και μετατόπισης. Απάντηση. Μήκος διαδρομής είναι η απόσταση που διένει σε ένα κινητό για να μετακινηθεί από τη θέση Χ1 στη θέση Χ2. Τα χαρακτηριστικά του μήκους διαδρομής είναι μονόμετρο μέγεθος. Συμβολίζεται με το γράμμα S, δεν είναι διανυσματικό δηλαδή, μπορεί να πάρει μόνο θετικές τιμές. Στο SI έχει μονάδες στο 1 μέτρο και όπως θα δούμε η τιμή του δεν ταυτίζεται πάντοτε με την τιμή, δηλαδή με το μέτρο της μετατόπισης. Αυτό θα το δούμε τώρα αναλυτικά στο επόμενο. Πάμε τώρα να δούμε παραδείγματα που να δείχνουν τη διαφορά μεταξύ του μήκους διαδρομής και της μετατόπισης. Ένα παράδειγμα τουλάχιστον που να μας δείχνει ότι το μήκος διαδρομής και η μετατόπιση είναι δύο τελείως διαφορετικά φυσικά μεγέθη. Χώρια που έχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά, μονόμετρα, διανυσματικά και ούτω καθεξής. Αλλά να δούμε και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Το παράδειγμα που θα πούμε αφορά τον κολυμβητή των 100 μέτρων. Έχουμε μια 50 πισίνα εδώ. Ένας κολυμβητής έκανε ένα εκατοστάρι στην πισίνα. Έκανε δηλαδή 100 μέτρα. Δηλαδή ξεκίνησε από το σημείο Α, έφτασε ως το σημείο Β και στη συνέχεια, να το, ξεκίνησε από το σημείο Α, έφτασε στο σημείο Β 50 μέτρα και μετά από το Β στο Α, άρα 50 μέτρα, δηλαδή έκανε ένα εκατοστάρι στην πισίνα. Και ψάχνουμε εδώ τη μετατόπιση και το μήκος της διαδρομής. Βλέπουμε ότι η συνολική μετατόπιση είναι 0 μέτρα, εφόσον έφτασε στο σημείο από όπου είχε ξεκινήσει. Χα
και χ, δηλαδή το ΔΧ είναι χ μείον χ, αν το κάνουμε και μαθηματικά, ίσον με 0 μέτρα. Όμως το μήκος διαδρομής δεν είναι 0 μέτρα. Ο κολυμβητής κολύμπησε για 100 μέτρα. Το συνολικό μήκος διαδρομής είναι 100 μέτρα. Εφόσον έκανε ένα εκατοστάρι, δηλαδή πήγαινε έλα, δηλαδή έκανε 2 φορές το μήκος της πισίνας. Έκανε την πισίνα 2 φορές. Άρα βλέπουμε ποια είναι και μια σημαντική διαφορά στην πράξη για τη βοήθεια στη λύση προβλημάτων μεταξύ της μετατόπισης και του μήκους της διαδρομής. Πάμε τώρα να δούμε μια ειδική περίπτωση. Ερώτηση 12. Ποια σχέση συνδέει τη μετατόπιση και το μήκος διαδρομής στην ειδική περίπτωση που το κινητό, που το σώμα μετατοπίζεται προς μία μονοκατεύθυνση, δηλαδή αν το σώμα πάει από το α στο β, ποια σχέση συνδέει το ΔΧ και το S, δηλαδή τη μετατόπιση και το διάστημα. Αλλά αυτή η περίπτωση είναι ειδική που το σώμα πηγαίνει μόνο από το σημείο α στο σημείο β, δεν πισωγυρίζει. Και για την ευθύγραμμη κίνηση, για την κίνηση σε ευθεία γραμμή. Άρα λοιπόν από το α στο β. Πάμε να δούμε. Πρώτη περίπτωση. Το αυτοκίνητο κινήθηκε από το α μέχρι το β. Πήγε δηλαδή, ξεκίνησε από το α και έφτασε στο β. Ποια είναι η μετατόπιση και ποιο είναι το μήκος διαδρομής? Ας δούμε πρώτα το εύκολο. Και τα δύο εύκολα είναι. Τη μετατόπιση. Η μετατόπιση είναι ΔΧ αβ με τα βελάκια από πάνω ίσον χβ μείον χα. Τελικό μείον αρχικό. Ίσον συν 7 που είναι το χβ, μείον το μείον 3 που είναι το χα, μείον το μείον μας κάνει συν 10 μέτρα. Ποια είναι σε περίπτωση αυτή το μήκος διαδρομής? Το μήκος διαδρομής είναι 10 μέτρα, δηλαδή είναι η μετατόπιση χωρίς το πρόσημο, η απόλυτη τιμή της μετατόπισης. Αυτό συμβαίνει μόνο και θα το δεχτούμε μόνο όταν το κινητό κινείται προς μία μόνο κατεύθυνση και η κίνηση είναι ευθύγραμμη. Άρα λοιπόν, το μήκος της διαδρομής ισούται με την απόλυτη τιμή της μετατόπισης, δηλαδή με το μέτρο της χωρίς το πρόσημο. Δηλαδή σε αυτή την απλή περίπτωση η μετατόπιση, το μήκος διαδρομής είναι η μετατόπιση χωρίς το πρόσημο. Όπως και εδώ. Το αυτοκίνητο κινήθηκε από το β έως το α. Έκανε μόνο μία διαδρομή. Δεν πήγαινε, ξεκίνησε από το β και σε ευθεία γραμμή έφτασε έως το α. Ποια είναι εδώ η μετατόπιση και ποιο το μήκος διαδρομής? Δεύτερη περίπτωση. Το αυτοκίνητο κινήθηκε από το β μέχρι το α. Ποια είναι η μετατόπιση και ποιο το μήκος διαδρομής? Πάλι το ίδιο. Μετατόπιση. ΔΧ αβ ίσον χα μείον χβ. Ξεκίνησε αρχικά και έφτασε εδώ. Ισούται μείον 3 που είναι το χα, μείον το συν 7 που είναι το χβ, μείον το συν μας κάνει μείον, άρα μείον 10 μέτρα. Ποιο είναι η μετατόπιση μείον 10 μέτρα, με πρόσημο και επάνω με πρόσημο. Εδώ, ποιο είναι το μήκος διαδρομής? Το μήκος διαδρομής είναι 10 μέτρα, σκέτα, χωρίς το πρόσημο. Και πάλι βλέπουμε ότι και σε αυτή την περίπτωση το μήκος διαδρομής ισούται με την απόλυτη τιμή της μετατόπισης, δηλαδή με το μέτρο της μετατόπισης χωρίς το πρόσημο. Άρα λοιπόν, μπορούμε να πούμε εδώ, στο συμπέρασμα που μπορούμε να καταλήξουμε είναι, στην περίπτωση που το κινητό μετατοπίζεται ευθύγραμμα προς μία μόνο κατεύθυνση, δηλαδή δεν έχει πήγαινέλα, αυτό γίνεται στην ευθύγραμμη κίνηση, το μήκος της διαδρομής ισούται με την απόλυτη τιμή του μέτρου της μετατόπισης, δηλαδή με τη μετατόπιση χωρίς το πρόσημο. Σβήστε εδώ του μέτρου της μετατόπισης με την απόλυτη τιμή της μετατόπισης. Έτσι σκέτο, μη σας μπερδεύουμε. Με την απόλυτη τιμή της μετατόπισης, δηλαδή τη μετατόπιση χωρίς το πρόσημο. Αυτό μόνο όταν μετατοπίζεται ευθύγραμμα και προς μία μόνο κατεύθυνση. Δηλαδή, αν βρούμε σε αυτή την περίπτωση ότι το ΔΧ είναι συν 10 μέτρα, τότε το S, το διάστημα, είναι 10 μέτρα, χωρίς το πρόσημο. Αν βρούμε ότι η μετατόπιση είναι μείον 10 μέτρα, τότε το μήκος της διαδρομής πάλι είναι 10 μέτρα, χωρίς το πρόσημο. Με απλά λόγια, και στη μία και στην άλλη περίπτωση, το κινητό, το σώμα, το αυτοκίνητο κινήθηκε για 10 μέτρα. Ή αριστερά ή δεξιά. Ή μπρος ή πίσω, για να το πούμε με απλά λόγια.
σε μια ευθύγραμμη κίνηση που αλλάζει φορά πηγενέλα, για να βρούμε το μήκος της διαδρομής, θα πρέπει να χωρίσουμε την κίνηση σε μικρότερα τμήματα, στα οποία το κινητό θα έχει σταθερή φορά. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο για ασκήσεις. Δηλαδή, αν βρούμε μια άσκηση η οποία πάει το κινητό, μετά έρχεται το κινητό, μετά ξαναπάει το κινητό και θέλει το συνολικό μήκος διαδρομής, θα χωρίσουμε σε τμήματα. Πρώτο τμήμα με σταθερή, προς μία μετατόπιση, με σταθερή φορά. Δεύτερο τμήμα, πάλι με σταθερή φορά. Τρίτο τμήμα, σταθερή φορά. Δηλαδή, δεν θα έχουμε το πηγενέλα. Θα πρέπει να χωρίσουμε την κίνηση σε 3 τμήματα για να βρούμε το S1, το S2 και το S3 και μετά να τα προσθέσουμε. Θα το δούμε αυτό και σε ασκήσεις. Αφού είδαμε όλα αυτά, πάμε λοιπόν να εφαρμόσουμε όλα τα παραπάνω σε μία άσκηση. Ας δούμε την άσκηση. Ας δούμε λοιπόν τη λύση. Λέει, η διαδρομή ΑΒΓΔ περιγράφει την κίνηση ενός κινητού σε ευθύγραμμη τροχιά. Τη χρονική στιγμή 5 σεκόντ το κινητό βρισκόταν στο σημείο Α, ενώ τη χρονική στιγμή 15 σεκόντ βρισκόταν στο σημείο Δ. Να τα λοιπόν τα 2 σημεία. Αυτή είναι τη χρονική στιγμή ταφ1 και αυτή είναι η χρονική στιγμή ταφ2. Να βρεθούν το χρονικό διάστημα που διήρκησε η κίνηση του κινητού. Πολύ ωραία. Έχουμε τις 2 χρονικές στιγμές, την τελική και την αρχική, το ταφ2 και το ταφ1, άρα πώς θα το βρούμε? Μία απλή αφαίρεση. Το δέλτα ταφ λοιπόν ισούται με ταφ τελικό, δηλαδή όταν βρισκόταν στο σημείο δέλτα, μείον ταφ αρχικό, άρα 15 σεκόντ μείον 5 σεκόντ ίσον με 10 σεκόντ. Τόσο απλό, το πρώτο απλό ερώτημα είναι εφαρμογή του τύπου που είδαμε προηγουμένως για το δέλτα ταφ. Δεύτερο ερώτημα. Τη μετατόπιση του σώματος από το σημείο Α έως το σημείο Δ. Άρα θέλουμε τη μετατόπιση από το σημείο Α έως το σημείο Δ. Δηλαδή τη διαφορά των 2 θέσεων. Βλέπουμε στο σημείο Α η αρχική θέση είναι μείον 4 μέτρα αρχικά, ενώ η τελική θέση είναι 1 μέτρο τελικά. Δεν μας ενδιαφέρει τι έκανε ενδιάμεσα, μας ενδιαφέρει μόνο η αρχική και η τελική. Γιατί αυτό που ζητάει η άσκηση είναι η μετατόπιση μεταξύ του α και του δ, από το α στο δ. Το αν το κινητό έκανε όλη αυτή την κίνηση μας είναι αδιάφορο για το συγκεκριμένο ερώτημα. Δεν μας ενδιαφέρει τι μήκος διαδρομής στο συγκεκριμένο ερώτημα έκανε. Είναι παρακάτω αυτό. Έκανε, δηλαδή πήγε, ήρθε, ξαναπήγε, ξαναήρθε. Μας ενδιαφέρει μόνο η μετατόπιση, δηλαδή η διαφορά των 2 θέσεων. Της θέσης Δ μείον της θέσης Α. Επομένως, για πάμε να το δούμε. Απλή εφαρμογή του τύπου. Δέλτα χ α δέλτα ισούται με χ δέλτα η τελική μείον χ α την αρχική θέση. Ίσον με συν 1 μέτρο, μας λείπει και το πρόσημο εδώ, συν 1 μέτρο, μείον το μείον 4 μέτρα, ίσον με, και εδώ το πρόσημο, συν 5 μέτρα. Ξαναλέμε λοιπόν ότι έχουμε το δέλτα χ α δέλτα, δηλαδή η μετατόπιση από το α στο δ, δεν μας ενδιαφέρει τι διαδρομή έκανε το κινητό. Είναι για το τρίτο ερώτημα αυτό. Μας ενδιαφέρει μόνο η διαφορά τελικής μείον αρχικής θέσης. Άρα είναι χ δέλτα μείον χ α συν 1 μέτρο, μείον τον μείον 4 μείον το μείον μας κάνει συν, άρα μας κάνει συν 5 μέτρα. Τώρα που πάμε στο τρίτο ερώτημα, το συνολικό μήκος διαδρομής που διένυσε το κινητό. Θα πρέπει να χωρίσουμε την κίνησή μας σε 3 τμήματα. Από το α έως το β, από το β έως το γ και από το γ έως το δ. Γιατί εκεί μπορούμε να βρούμε πιο εύκολα τα 3 μήκη διαδρομής. Επομένως, θα χωρίσουμε την κίνηση σε 3 τμήματα. Από το α έως το β. Από το α έως το β το κινητό κινήθηκε προς μία μόνο κατεύθυνση. Άρα, αν βρούμε τη μετατόπιση, βρήκαμε και το μήκος διαδρομής σύμφωνα με αυτά που είπαμε παραπάνω. Το δέλτα χ α β ισούται χ β μείον χ α. Ισούται δηλαδή συν 5 μείον το μείον 4, συν 5 συν 4 γιατί μείον το μείον μας κάνει συν, ίσον με συν 9 μέτρα. Αυτή είναι η μετατόπιση. Από το α στο β. Νάτι, εδώ έχει θέση συν 5,
εδώ έχει θέση -4, άρα η διαφορά τους μας δείχνει τη μετατόπιση. Η μετατόπιση είναι συν 9 μέτρα. Πώς είναι το μήκος διαδρομής? Είπαμε, είναι η μετατόπιση χωρίς το πρόσημο, η απόλυτη τιμή της μετατόπισης. Άρα το S1 είναι 9 μέτρα, σκέτο, ούτε συν ούτε πλην. Πάμε στο δεύτερο. Όταν το κινητό πήγε από το Β στο Γ, πόσο προχώρησε? Θα βρούμε πρώτα τη μετατόπιση. Από το Β έως το Γ η μετατόπιση είναι δέλτα χ β γ, χ γ μείον χ β, τελικό μείον αρχικό. Μείον 2 μέτρα που είναι το τελικό, μείον το συν 5 που είναι το αρχικό, μείον, εδώ είναι μείον το μείον, είναι μείον εδώ, το σβήνουμε το τέτοιο, μείον το μείον 5 ίσον με μείον 7 μέτρα. Άρα λοιπόν μείον 2 μείον 5 είναι μείον 7 μέτρα. Μείον 7 μέτρα η μετατόπιση. Το μήκος διαδρομής, εφόσον πήγε προς μία μόνο κατεύθυνση, ακριβώς η μετατόπιση χωρίς το πρόσημο. Το S2 είναι 7 μέτρα. Και πάμε και το τρίτο. Από το Γ έως το Δ. Από το Γ έως το Δ έχουμε δέλτα χ γ δ, χ δ μείον χ γ. Το χ δ είναι συν 1 μέτρο, το άλλο χ γ μείον 2 μέτρα. Πλην το πλην μας κάνει συν 1 συν 2 μέτρα, ίσον συν 3 μέτρα η μετατόπιση. Άρα το μήκος διαδρομής, η μετατόπιση χωρίς το πρόσημο. S3 ίσον 3 μέτρα. Γι' αυτό χωρίσαμε, για να βρούμε το μήκος διαδρομής, εδώ τελικά αποδείχτηκε το πιο δύσκολο ερώτημα. Γιατί για να το βρούμε πρέπει να χωρίσουμε την κίνηση σε 3 τμήματα, ανάλογα με τη μετατόπιση εκεί που έμεινε σταθερή προς μία μόνο κατεύθυνση. Επομένως, το συνολικό μήκος διαδρομής φυσικά ισούται S ολικό, S1 συν S2 συν S3, δηλαδή ίσον με 9 μέτρα και 7 μέτρα και 3 μέτρα, ίσον με 19 μέτρα συνολικό μήκος διαδρομής. Μια καλή άσκηση ακόμα και για εξετάσεις και διαγώνισμα. Ας πάμε τώρα λίγο παρακάτω να αρχίσουμε να ασχολούμαστε με την ταχύτητα.